Εγώ θα ήθελα να προτείνω ότι πρέπει να καλέσουμε και ένα κοφό καθηγητή, τον καθηγητή που σας πρότεινα προηγουμένως από το Σχολείο Κοφών και Βαρικών Αγίας Παρασκευής. Θεωρώ. Έχει πολύ μεγάλη εμπειρία, είναι ο ίδιος διδάκτορ και έχει και εκπαιδευτική εμπειρία λόγω της ιδιότητάς του ως δάσκαλος. Νομίζω ότι η συμμετοχή του θα είναι πολύτιμη. Ο κύριος Παπασπύρου, τον οποίο πρότεινα εξ αρχής. Αν μου επιτρέπετε... Και εκπρόσωπος της ΕΣΑΜΕΑ, νομίζω ότι είναι πολύτιμη η εμπειρία τους. ΕΣΑΜΕΑ τους καλούμε. Και εξειδικευμένες εγώ τουλάχιστον αναλαμβάνω αυτή την ευθύνη. Κύριε Ράπογλου, αναλαμβάνω την ευθύνη. Θα πρέπει λίγο να περιφρουρήσουμε και το χρόνο της Επιτροπής και τις αντοχές των συναδέλφων. Και βέβαια, αν αρχίσουμε και καλούμε επιστήμονες από όλους τους χώρους και από όλες τις ειδικότητες, θεωρώ ότι και θα εκτεθούμε σαν Επιτροπή. Από τη στιγμή που καλούμε το ειδικό προσωπικό, επιστημονικό σύλλογο, πιστεύω ότι μπορούμε να ακούσουμε και να πάρουμε μια ιδέα. Και από τη στιγμή που υπάρχει πλέον μια κατασταλαγμένη άποψη από το Υπουργείο, πολιτική απόφαση από το Υπουργείο Παιδείας, νομίζω ότι η σύλλογη αυτή είναι υπεραρκετή. Κυρία Ράπογλου, έχει το λόγο για την εισήγησή σας. Το νομοσχέδιο ειδικής αγωγής, το οποίο συζητάμε και σήμερα, είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα. Πρέπει να δώσουμε πολύ μεγάλη προσοχή σε αυτό το θέμα, σε αυτό το νομοσχέδιο. Δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να αντιμετωπίσουμε ελαφρά, γιατί ενδεχομένως δεν θα μπορούν να γίνουν μετά διορθώσεις. Υπάρχουν πολλές ελλείψεις, παραλήψεις των νομοθετών μέχρι τώρα και πρέπει να γίνουν διορθώσεις για πολλά θέματα. Θα μπορούσα να σας πω και κατά άρθρων πάρα πολλά πράγματα, τις διαφωνίες μου και τις προτάσεις μου. Αναλυτικότερα θα τα αναφέρω όλα αυτά αύριο. Σήμερα συνοπτικά θα πω μερικά πράγματα και αύριο αναλυτικότερα. Το πιο βασικό στοιχείο στην εκπαίδευση δεν έχει βέβαια σημασία αν είναι η ευθύνη ανήκει στον ιδιωτικό ή στο δημόσιο τομέα. Είναι επιλογή του καθενός αν θα στραφεί στο δημόσιο ή στον ιδιωτικό τομέα. Η σωστή ποιοτική εκπαίδευση και οι σωστές υποδομές. Αυτό είναι το πιο βασικό στο εκπαιδευτικό σύστημα. Θα σας δώσω και τις προτάσεις και τις απόψεις μου αύριο δακτυλογραφημένες και θα μπορώ να τις καταθέσω, να τις πάρουν και οι συνάδελφοι. Μην ξεχνάτε ότι το νομοσχέδιο το οποίο συζητάμε αφορά τα άτομα με ειδικές ανάγκες. Τα κοφά άτομα, τα τυφλά, τα αυτιστικά, τα άτομα που έχουν ειδικές ανάγκες. Το νομοσχέδιο αυτό πρέπει να δημιουργήσει εκείνες τις προϋποθέσεις ώστε να δοθεί ουσιαστική διέξοδος στο ζήτημα της ειδικής αγωγής. Τα παιδιά που έχουν κάποια αναπηρία και μαθησιακές δυσκολίες χρειάζεται να βρουν επιτέλους το δικό του σχολείο. Ωστόσο, είναι ανάγκη να βοηθηθούν και οι οικογένειες των παιδιών αυτών που έχουν αναπηρία, οι οποίες διαμαρτύρονται και είναι σε απόγνωση, επειδή δεν έχουν τα μέσα να καλύψουν εκείνες τις εκπαιδευτικές ανάγκες και τις ανάγκες αποκατάστασης των παιδιών τους. Προς αυτή την κατεύθυνση θεωρώ ότι η συμβολή των άμεσα ενδιαφερομένων φορέων μπορεί σίγουρα να μας φανεί πάρα πολύ σημαντική. Επειδή στην Ελλάδα της ανοριμότητας, της απαξίωσης της επιστήμης, της υποτίμησης της γνώσης και συνήθως της αδιαφορίας για τα δικαιώματα των παιδιών και των νέων με ειδικές ανάγκες και των γονέων τους, συνήθως έχουμε μάθει να υποτιμούμε το έργο των άλλων και κυρίως των ειδικών και να το ακυρώνουμε χωρίς φυσικά να λογοδοτούμε σε κανέναν. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι η κυβέρνηση και αρκετοί πολιτικοί θυμούνται τους ανθρώπους με αναπηρίες μόνο όταν πλησιάζουν οι εκλογές. Τα μεγάλα προβλήματα
και οι ελλείψεις της ειδικής αγωγής στην Ελλάδα είναι τουλάχιστον πολυτέλεια, γι' αυτό δεν μπορούμε να παίζουμε με τις λέξεις. Η υποχρεωτική εκπαίδευση για όλα τα παιδιά με ειδικές ανάγκες δεν έχει τις σωστές δομές, υποδομές που χρειάζεται. Γι' αυτό υπάρχουν όμως παιδιά που βρίσκονται εκτός του εκπαιδευτικού συστήματος και είναι συνήθως παιδιά που έχουν πολλαπλές και σοβαρές αναπηρίες και αυτά τα παιδιά δεν έχουν ανάγκη ενός ειδικού σχολείου, ειδικής εκπαίδευσης. Δηλαδή, να βρεθούν εκτός εκπαιδευτικού συστήματος. Εδώ στην Ελλάδα δεν υπάρχουν οι κατάλληλες υποδομές και δεν λέω μόνο για τα μεγάλα αστικά κέντρα. Υπάρχουν σοβαρά προβλήματα και πρέπει να δούμε και προς αυτή την κατεύθυνση. Υπάρχουν πολλά προβλήματα. Υπάρχουν στη Θεσσαλονίκη, υπάρχει στο Πανόραμα Θεσσαλονίκης, υπάρχει σχολείο και δεν αξιοποιούνται αυτοί οι χώροι και αυτά τα σχολεία. Υπάρχει σχολεία, μην ξεχνάτε ότι ένα σχολείο στις Σέρρες, σχολείο Κοφών, έκλεισε. Στην Κρήτη, στο Βόλο και σε άλλες περιοχές, επαρχιακές περιοχές. Αυτές, πού είναι οι κατάλληλες υποδομές, πού είναι η στήριξη. Οπότε υπάρχουν πολλά παιδιά που έχουν και πολλαπλές αναπηρίες και δεν υποστηρίζονται κατάλληλα. Σε αυτό το θέμα, λοιπόν, το θέμα που συζητάμε εδώ στην Ελλάδα, που είναι και χώρα μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα εκπαιδευτικά πλαίσια για τα παιδιά που έχουν πολλαπλές αναπηρίες, τα οποία συνήθως δεν γίνονται δεκτά από τα υπάρχοντα σχολεία, ειδικά σχολεία, δεν τα κάνουν δεκτά, και αυτό γιατί δεν υπάρχουν οι κατάλληλες υποδομές για να δεχτούν τα παιδιά αυτά. Ας πάρουμε τα πράγματα λίγο πιο αναλυτικά, με τη σειρά. Στο άρθρο 2, σε κάτι που αναφέρεται στο άρθρο 2 για τα κέντρα διάγνωσης, αξιολόγησης και υποστήριξης, τα γνωστά ΚΔΑΗ. Αν μου επιτρέπετε, ας μην μπούμε έτσι ας μην μπούμε στις λεπτομέρειες των άρθρων. Θα τοποθετηθείτε στη συζήτηση επί των άρθρων. Ναι. Ένα παράδειγμα απλά αναφέρω. Δεν θα μιλήσω αναλυτικά για όλα τα άρθρα. Απλά ήθελα να αναφερθώ στο θεσμό των ΚΔΑΗ, ο οποίος αναφέρεται στο άρθρο το οποίο προανέφερα. Αυτά όμως δυστυχώς δεν έχουν καμία ουσιαστική βοήθεια από το Υπουργείο Εθνικής Παιδείας και Θρησκευμάτων, με αποτέλεσμα να καταργούνται και να επανιδρύονται με κάποια άλλη ονομασία από ΚΔΑΗ και ΔΗ στο καινούριο νόμο. Κέντρα διαφοροδιάγνωσης, διάγνωσης και υποστήριξης, τα οποία όμως έχουν σαν στόχο μόνο τη διάγνωση και τη θεραπεία και όχι αξιολόγηση και εκπαιδευτική παρέμβαση όπως γινόταν μέχρι τώρα στα ΚΔΑΗ. Και στο εξωτερικό, όπως γίνεται στα ΚΔΑΗ, στην Αμερική, που είναι πολύ προηγμένα τα πράγματα, που είναι σχεδόν τέλειο το μοντέλο εκπαίδευσης που υπάρχει εκεί. Όμως εδώ στην ουσία δεν ιδρύονται με τον καινούριο νόμο καινούργιες υπηρεσίες, απλά διαλύονται τα ήδη υπάρχοντα κέντρα. Σας θυμίζω ότι η ρίση του λαού, ράβε ξύλωνε, δουλειά να μη σου λείπει. Αυτό μοιάζει ότι κάνουμε. Δεν θα πω σήμερα λεπτομέρειες, δεν θα αναφερθώ σε όλα αυτά που έχω σημειώσει για τα άρθρα. Υπάρχουν αυτές οι ειδικές υπηρεσίες εκπαίδευσης που αυτές στοχεύουν από τη βρεφική ηλικία μέχρι και περαιτέρω. Από τη βρεφική ηλικία, παράδειγμα, σε ένα κοφό παιδί ή τυφλό, τι χρειάζεται από τη στιγμή που γεννέται. Πρέπει να γίνεται διάγνωση και αντιμετώπιση ατομική, διαφορετική στο κοφό, διαφορετική στο τυφλό. Από τη στιγμή δηλαδή που μια μητέρα γεννά ένα κοφό παιδί, για παράδειγμα, πώς πρέπει να αντιμετωπιστεί αυτό το παιδί, να δοθούν συμβουλές, να υποστηριχτεί αυτή η μητέρα από τη στιγμή της γέννησης μέχρι 3-4 ετών. Χρειάζεται υποστήριξη, συμβουλευτική υποστήριξη των γονέων. Είναι πολύ σημαντικό. Στήριξη της οικογένειας. Και αυτό δεν είναι κάτι που είναι εύκολο. Είναι μια δύσκολη επιλογή. Δεν είναι απλά ότι προτείνουμε κάποια πράγματα, ότι διαβάζουμε τα άρθρα, ότι τα συζητάμε εδώ.
χρειάζεται εξειδίκευση, χρειάζεται εξειδικευμένα άτομα που έχουν την εμπειρία, που έχουν τη γνώση, να μας πούν πώς μπορεί να γίνει μια τέτοια σωστή αντιμετώπιση του θέματος, αυτών των θεμάτων. Όπως ξέρετε, όλα αυτά τα θέματα, αυτά τα κέντρα έγκαιρης παρέμβασης για τα βρέφη και για τις οικογένειές τους, συνήθως είναι αυτόνομες υπηρεσίες που ιδρύονται μέσα σε ήδη διαγνωστικά κέντρα που υπάρχουν, όπως τα ΚΔΑΗ που προανέφερα. Το αντικείμενο αυτών τι είναι? Είναι συνήθως διαφορετικό από αυτό που γίνεται του νηπιαγωγείου, από αυτό που γίνεται στο νηπιαγωγείο. Πρέπει σίγουρα να υπάρχει εξειδίκευση στο αντικείμενο αυτών των υπηρεσιών και αυτών των κέντρων. Αυτά τα κέντρα πρώιμης παρέμβασης αφορούν παιδιά που είναι ήδη μέσα στον χώρο της εκπαίδευσης. Αυτό πρέπει να γίνεται όμως πιο πριν. Είναι καλό βέβαια, καλό θα ήταν το Υπουργείο να μπορούσε να συμπεριλάβει αυτές τις υπηρεσίες, τα κέντρα έγκαιρης παρέμβασης, σε μια διαβίου ειδική εκπαίδευση και μια διαβίου φροντίδα και να μπορούσε να επεκτείνει αυτή την ηλικία παροχής αυτής της ειδικής αγωγής στη βρεφική και στην μετασχολική ηλικία, ιδρύοντας ένα κέντρο έγκαιρης παρέμβασης για τα βρέφη και για τους γονείς, καθώς και αυτά τα κέντρα αυτόνομης διαβίωσης και διαβίου εκπαίδευσης για ενήλικες ανθρώπους με αναπηρίες. Για το λόγο αυτό, λοιπόν, πρέπει να αλλάξει ο οργανισμός του Εθνικού Ιδρύματος Κοφών άμεσα, σύμφωνα με την επανυποβολή του ολοκληρωμένου σχεδίου του Οργανισμού Διοίκησης και Λειτουργίας του Εθνικού Ιδρύματος Κοφών, με αριθμό πρωτοκόλλου 877 κάθετος φύλλο 29 της 14ης Τετάρτου του 2006. Δηλαδή να γίνει αναδιάρθρωση και αναδιάρθρωση αυτών των υπηρεσιών. Έτσι θα μπορέσουμε να πετύχουμε μια πιο σωστή και εξειδικευμένη εκπαίδευση και σε αυτή θα μπορούσαν να επενδύσουν και την πρόοδο, την ανάπτυξη της τεχνολογικής εκπαίδευσης και των ειδικών σχολείων. Ειδικότερα χρειάζονται για τα ειδικά σχολεία κοφών αναλυτικά προγράμματα και μετατροπή αυτών σε ηλεκτρονική μορφή των βιβλίων για το δημοτικό, ηλεκτρονικού υπολογιστή στην τάξη για όλους τους μαθητές, ώστε να μπορεί να γίνει σωστά η παραγωγή της καινούριας γνώσης. Χρειάζονται λοιπόν σωστές υποδομές. Επίσης, πρέπει να γίνει ίδρυση ειδικού σχολείου αυτιστικών στην περιοχή της Νίκαιας. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κάτι, δεν υπάρχει τίποτα. Τα αυτιστικά παιδιά τι θα γίνουν, πού θα πάνε? Πρέπει να υπάρξει ένα ειδικό σχολείο, το οποίο θα μπορέσουν να συγκεντρώσει όλα αυτά τα αυτιστικά παιδιά όσον αφορά το θέμα της γνώσης. Σκεφτείτε, συγκεντρώθηκαν 3.000 υπογραφές που ζητούν ακριβώς αυτό, την ίδρυση ειδικού σχολείου στην Νίκαια για αυτιστικά παιδιά. Θα μπορώ αύριο να σας προσκομίσω και τα σχετικά έγγραφα για να μπουν στα πρακτικά. Επίσης, σκεφτείτε η αντιμετώπιση, παράδειγμα, σε κάποιο άτομο που χάνει την ακοή του, πρέπει να ξεκινά από την αρχή που γεννιέται το παιδί, όπως είπα. Να ξέρετε επίσης, στο νομοσχέδιο υπάρχουν και πολλά σημεία, κάποιες λεπτομέρειες που χρειάζονται ιδιαίτερης προσοχής. Υπάρχουν και πολλές ασαφή σημεία. Ποια είναι αυτά τα προγράμματα, πώς θα γίνει η επιχορήγηση από το Υπουργείο, ποια κονδύλια και πώς θα διατεθούν αυτά τα κονδύλια. Και όπως επίσης γνωρίζετε, για παράδειγμα, λέμε ότι τα άτομα με κόφωση αναφέρεται κάπου ως αισθητηριακή ανεπάρκεια ακοής. Ο πιο σωστός όρος, ο πιο σωστός ορισμός, αυτός είναι ένας ιατρικός όρος που χρησιμοποιείται. Θα ήταν ο εκπαιδευτικός όρος για τους κοφούς, για τα κοφά και βαρύκο άτομα. Να χρησιμοποιείται ο εκπαιδευτικός όρος. Ο ιατρικός αυτός όρος, διεθνώς, που είναι απώλεια ακοής για τους κοφούς, και ο εκπαιδευτικός όρος κοφός και βαρύκος. Φυσικά,
υπάρχουν πολλά πράγματα που θα μπορούσα να προτείνω, πολλά πράγματα στα οποία θα μπορούσα να αναφερθώ σχετικά για τα άτομα με αναπηρία. Πρέπει να δούμε κάθε κατηγορία αναπηρίας τι πραγματικά χρειάζεται για την εκπαίδευση. Δεν είναι όλα τα πράγματα ίδια για όλες τις κατηγορίες. Διαφορετικές ανάγκες έχει ένα τυφλό άτομο, διαφορετικά ένα κωφό άτομο, εκπαιδευτικές ανάγκες, ένα αυτιστικό άτομο. Δεν μπορούμε κάποιο άτομο που παραπληγικό άτομο, διαφορετικό πρόγραμμα, διαφορετικά προγράμματα, αναλυτικά προγράμματα. Είναι πολύ σοβαρό αυτό το θέμα. Ίσως κάποιος σύλλογος, παράδειγμα σύλλογος αυτιστικών ή κάποιος άλλος, να ζητήσει κάποιες αλλαγές, να αντιδράσει για κάποια θέματα του νομοσχεδίου. Ενδεικτικά το αναφέρω. Αλλά αυτό δεν λέει κάτι, πρέπει αυτό να αντιμετωπιστεί διαφορετικά για κάθε κατηγορία αναπηρίας. Και θέλει προσοχή. Δεν μπορούμε να τα ταυτοποιήσουμε όλα. Πρέπει να γίνει διαχωρισμός, παράδειγμα, του άρθρου που αναφέρεται στα τυφλά και στα κωφά άτομα μαζί. Πρέπει να γίνει διαχωρισμός. Διαφορετικές είναι οι εκπαιδευτικές ανάγκες για τα τυφλά και διαφορετικές για τα κωφά άτομα. Δεν μπορούμε να τα ταυτοποιήσουμε. Οι τυφλοί ακολουθούν το σύστημα Braille στην εκπαίδευσή τους. Οι κωφοί έχουν τη νοηματική γλώσσα. Διαφορετικό το ένα αντικείμενο, διαφορετικό το άλλο στην εκπαίδευση. Δεν έχει καμία σχέση το ένα με το άλλο. Όπως ήδη θα ξέρετε, θα μπορούσα να προτείνω κάποια πράγματα. Η τυφλότητα και η κωφότητα είναι δύο καταστάσεις που δεν συγκρίνονται μεταξύ τους. Όσον αφορά την παιδαγωγική προσέγγιση, σε καμία περίπτωση η γραφή Braille δεν αποτελεί έναν τριτογενή κώδικα της γραφόμενης ελληνικής, της κοινής γλώσσας για τους τυφλούς. Η ελληνική νοηματική γλώσσα αποτελεί ένα αυτοδύναμο γλωσσικό σύστημα, του οποίου η κοινότητα των κωφών αναγνωρίζεται ως γλωσσική μειονότητα, από το οποίο η κοινότητα των κωφών αναγνωρίζεται ως γλωσσική μειονότητα. Αν θέλαμε εμείς τώρα να προτείνουμε, να προτάξουμε κάποιο αντίστοιχο ανάλογο της γραφής Braille για τους κωφούς, αυτό θα μπορούσε να είναι το δακτυλικό αλφάβητο, το οποίο βέβαια είναι ένας τριτογενής κώδικας επικοινωνίας. Η παιδαγωγική προσέγγιση των κωφών μαθητών διαφοροποιείται σίγουρα λοιπόν από την προσέγγιση των τυφλών, κατά το ότι στους κωφούς μπορούν επιπρόσθετα να εφαρμοστούν τα ισχύοντα περί διαπολιτισμικής εκπαίδευσης. Στους τυφλούς όμως δεν μπορεί να γίνει αυτό. Επομένως, πρέπει να γίνει αυτός ο διαχωρισμός, αυτή η διαφοροποίηση. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Επίσης, όσον αφορά την πιστοποίηση επάρκειας της ελληνικής νοηματικής γλώσσας, αυτό πρέπει να γίνεται με μια κρατική πιστοποίηση, όπως το κρατικό πιστοποιητικό γλωσσομάθειας, όπως γίνεται σε άλλες ξένες γλώσσες. Γι' αυτό όμως πρέπει να γίνει σωστή επιλογή έμπειρων ατόμων, εξειδικευμένων ατόμων, που να μπορούν να δώσουν αυτή την πιστοποίηση. Με το συγκεκριμένο αυτό πρόγραμμα ενόραση, εγώ διαφωνώ. Πρέπει να υπάρχει ένας ειδικός γλωσσολόγος, ειδικός εξειδικευμένος στην ελληνική νοηματική γλώσσα, εκπρόσωπος της Ομοσπονδίας Κωφών Ελλάδος, από το Σύλλογο Δασκάλων Νοηματικής Γλώσσας, Ελληνικής Νοηματικής Γλώσσας, εκπρόσωπος επίσης από το Σωματείο Διερμηνέων Ελληνικής Νοηματικής Γλώσσας. Αυτή είναι εξειδικευμένη. Τότε ναι, συμφωνώ να γίνει αυτή η ομάδα που θα μπορέσει να δώσει αυτή την πιστοποίηση. Θα ήταν πιο σωστό έτσι. Βλέπετε λοιπόν ότι υπάρχουν σημεία τα οποία θα μπορούσαν να συζητηθούν ουσιαστικά και με λεπτομέρεια για να δώσουμε μια πιο σωστή και ποιοτική εκπαίδευση στα άτομα με αναπηρία. Σε άτομα που έχουν ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες, σε όλες τις βαθμίδες τις σχολικές. Θα μπορούσαν να υπάρχουν και στα τμήματα ειδικής αγωγής που υπάρχουν. Και διαβίου μάθηση. Γνώση, είναι πολύ σημαντικό να λαμβάνουν γνώση της ελληνικής γλώσσας.
μέσω της ελληνικής νοηματικής γλώσσας βέβαια. Δηλαδή δίγλωση εκπαίδευση και όχι αντιμετώπιση με προχειρότητα του νομοσχεδίου. Δεν πρέπει το νομοσχέδιο να αντιμετωπίσει κάποια τέτοια βασικά θέματα με προχειρότητα. Χρειάζεται μελέτη σε βάθος, γιατί είναι πολύ σημαντικό το θέμα της εκπαίδευσης. Ελπίζω λοιπόν να πρετανεύσει, να σκεφτείτε όλα αυτά που ανέφερα και να σκεφτείτε επίσης ότι είναι πολύ σημαντικό, αν σε κάποια σημεία δείτε ότι για τα άτομα με ειδικές ανάγκες χρειάζονται κάποιες διορθώσεις, να διασαφινιστούν κάποια σημεία, ότι πρέπει να το κάνετε. Πρέπει να γίνουν σαφή, ξεκάθαρα όλα τα σημεία του νομοσχεδίου και τα σημεία που αφορούν την εκπαίδευση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ο κύριος Υπουργός θα τοποθετηθεί καταρχήν και κύριε Υπουργέ, το λόγο έχετε. Κυρία Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η κυβέρνηση ενσυνείδητα επέλεξε ένα τόσο ευαίσθητο χώρο να μην το χρησιμοποιήσει για να αποσπάσει